Η Έλενα Παπαρίζου άνοιξε το φαντασμαγορικό σοου με φουτουριστικό look και το Dancing with No Music. Η Έλενα Παπαρίζου, που επικράτησε στην κατηγορία βίντεο κλιπ της χρονιάς με το «Θα μ' αλλιώς», ανέβηκε και πάλι στη σκηνή και ένωσε τις δυνάμεις της με τους Ονειράμα και τους Playmen στο Together Forever.